Παρακολουθείτε πάντα το μεγάλο δελτίο ειδήσεων της Δίων Τηλεόρασης, κυρίες και κύριοι. Και πάμε τώρα στο στούντιο, στους καλεσμένους μας, στους επίτιμους καλεσμένους μας, για να συζητήσουμε το μεγάλο πολιτιστικό καλοκαίρι που έχουμε στην Πιέρια με το Φεστιβάλ Ολύμπου και τις εκδηλώσεις, καθώς επίσης τη μεγάλη συναυλία του Γιώργου Ταλάρα και της Γλυκερίας υπό την αιγίδα της Παμακεδονικής Ένωσης Αμερικής, καθώς επίσης και το 67ο Πανελλήνιο συνέδριο της Παμακεδονικής Ένωσης Αμερικής, αλλά το οποίο είναι και παράλληλα το 11ο Παγκόσμιο Συνέδριο της Παμακεδονικής Ένωσης. Μαζί μας στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος του Οργανισμού Φεστιβάλ Ολύμπου, ο κύριος Γρηγόρης Παπαχρήστος, ο πρόεδρος της Παμακεδονικής Ένωσης Αμερικής, ο κύριος Παναγιώτης Μητούλης, καθώς επίσης και ο συντονιστής της Οργανωτικής Επιτροπής του 67ου Συνεδρίου, ο κύριος Γιώργος Παπαδόπουλος. Κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Στη Δίων Τηλεόραση και έχουμε με σειρά εμφάνιση σε ένα πολύ πλούσιο πολιτιστικό καλοκαίρι. Πρεμιέρα του Φεστιβάλ Ολύμπου το Σάββατο με την έκθεση. Κύριε Παπαχρήστο, έχουμε την πρεμιέρα του Φεστιβάλ Ολύμπου το βράδυ του Σαββάτου στις 7. Δώστε μας λεπτομέρειες. Το Σάββατο στις 6 Ιουλίου, όπως είπατε, ανοίγουν οι πύλες του 42ου Φεστιβάλ Ολύμπου. Ενός φεστιβάλ που κρατά 42 χρόνια αμύωτο το ενδιαφέρον των συμπολιτών μας αλλά και των επισκεπτών που βρίσκονται στην Πιερία με τις πολύ πλούσιες αλλά και ποιοτικές εκδηλώσεις. Φέτος φιλοδοξούμε να παρουσιάσουμε ένα, θα έλεγα, ιδιαίτερα σημαντικό πρόγραμμα στους φίλους του φεστιβάλ. Έχουμε εντάξει το πρόγραμμά μας ό,τι καλύτερο υπάρχει από πλευράς μουσικών σχημάτων αλλά και θεατρικών. Αξίζει να αναφέρουμε κάποια ονόματα. Και βέβαια αξίζει. Από πλευράς μουσικών σχημάτων θα έχουμε, όπως ξεκινάμε τη συναυλία, βέβαια που γίνεται με τη συνεργασία της Παμακεδονικής Ένωσης, του Γιώργου Ταλάρα και της Γλυκερίας. Η Χαρούλα η Αλεξίου θα είναι φέτος επίσης μαζί μας μετά από μερικά χρόνια. Η Μαρινέλα με τον Κώστα Χατζή. Ο Μικρούτσικος με τους συνεργάτες του, τον Γιάννη Κότσιρα, τον Μανώλη Μητσιά, τον Δημήτρη Μπάση. Καθώς επίσης στο κάστρο του Πλαταμόνα θα έχουμε για το νεανικό κοινό περισσότερο τον Αλκινό Ιωαννίδη και την Νατάσα Ποφίλιου. Στον Όλυμπο, μια και γιορτάζουμε και τα 100 χρόνια από την ανάβαση στην κορυφή, θα έχουμε ένα διήμερο με την Γλυκερία και τους Λοκομόντο. Και επίσης θα έχουμε βέβαια και μουσική και για τους φίλους της κλασικής μουσικής με την κρατική ορχήστρα Θεσσαλονίκης, όπως επίσης θα έχουμε και όπερα, Αλεξάνδρ Όπερα, έτσι είναι η θεματολογία της όπερας, και άλλες μουσικές εκδηλώσεις, κυρίως αφιερωμένες σε συνθέτες της Νορβηγίας, μια και η Νορβηγία φέτος είναι τιμόμενη χώρα. Με την οποία βέβαια ξεκινάμε και το Σάββατο. Έτσι ακριβώς, θα περάσουμε στην πρώτη μέρα του φεστιβάλ. Όπου στις 7 η ώρα στο Κέντρο Μεσογειακών Ψηφιδωτών έχει καθιερωθεί πια αυτός ο χώρος, εκεί να γίνονται τα εγγένεια της έναρξης, εγγενιάζοντας τις εκθέσεις νορβηγών καλλιτεχνών ή τις τιμόμενες κάθε φορά χώρας. Φέτος έχουμε 3 εκθέσεις, 3 διαφορετικές θεματολογίες, βέβαια που αφορούν την Νορβηγία, και εκεί θα γίνουν τα εγγένεια παρόντων εκπροσώπων της πολιτείας της Νορβηγίας, του πρέσβη και άλλων διπλωματών και της Ελλάδας βέβαια. Θα είναι ο υπουργός, ο κ. Καράγλου και άλλοι πολιτιακοί εκπρόσωποι της χώρας μας. Και μετά από τα εγγένεια των εκθέσεων στις 9.30 ώρα θα πάμε στο Αρχαίο Θέατρο του Δίου, όπου εκεί θα δοθεί μια μεγάλη συναυλία. Πραγματικά είχα την ευκαιρία να δω στιγμιότυπα από τη συγκεκριμένη συναυλία που δόθηκε τον Νοέμβριο στο Όσλο. Πρωτεύουσα της Νορβηγίας. Έτσι, με μια χοροδία 120 χοροδών και μια ορχήστρα 15 μουσικών και πολύ μεγάλων ερμηνευτών, όπου εκεί θα είναι και συνεργάτης ο Μίκη Θοδωράκη. Για παράδειγμα, ο Κώστας ο Παπαδόπουλος, ένα από τα βασικά του μπουζούκια στην ορχήστρα του, και οι ερμηνευτές βέβαια επίσης, η Σοφία Μιχαηλίδη. Οι χοροδοί θα παρουσιάσουν έργα του Μίκη Θοδωράκη. Έτσι, και θα τραγουδήσουν και στα νορβηγικά και στα ελληνικά. Νομίζω είναι μια, θα έλεγα, ιδιαίτερη εκδήλωση. Μια χώρα άλλη που εμείς την τιμούμε βέβαια στο φεστιβάλ, αλλά αυτή τιμά ένα μεγάλο Έλληνα συνθέτη, το Μίκη Θοδωράκη. Νομίζω είναι μια έτσι όμορφη συνεργασία μαζί με μια χώρα μικρή βέβαια, όχι πολύ γνωστή σε εμάς,
η βορειότερη χώρα της Ευρώπης, η οποία δημιουργεί διάβλο επικοινωνίας με την νοτιότερη χώρα επίσης της Ευρώπης, την Ελλάδα. Ακριβώς. Και νομίζω αυτό έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί έχουμε βρει και κοινά πράγματα που δεν τα ξέραμε και στον τομέα της μουσικής και της ιστορίας και σε άλλα ζητήματα που στον τομέα του πολιτισμού που έχουν οι δύο λαοί. Ο πολιτισμός μας φέρνει πιο κοντά. Μας φέρνει πιο κοντά και νομίζω μέσα από τον πολιτισμό μπορούν να επιτευχθούν και άλλα πολλά πράγματα. Και στον τομέα, θα έλεγα, των σχέσεων μεταξύ των χωρών, των φιλικών σχέσεων και συνεργασιών, αλλά και της τουριστικής ανάπτυξης και της οικονομικής γενικότερα, γιατί συζητάμε με την Νορβηγία και άλλα θέματα που έχουν σχέση με την γενικότερη οικονομική συνεργασία σε διάφορους τομείς που μπορούν να αναπτυχθούν, αφού βέβαια σε αυτή την ιστορία συμμετέχουν και άλλοι φορείς όπως είναι το επιμελητήριο, η Ένωση Ξενοδόχων κτλ. Εμείς ανοίγουμε απλά το δρόμο, δείχνουμε το δρόμο και απομένει να ακολουθήσουν και άλλοι για να έχει όφελος ο τόπος μας από αυτές εδώ τις πρωτοβουλίες του Φεστιβάλ Ολύμπου. Αυτά όσον αφορά στην πρώτη μέρα του φεστιβάλ, των εκδηλώσεων του προγράμματος του 42ου Φεστιβάλ Ολύμπου 2013 και ερχόμαστε στη μεγάλη συναυλία. Γιώργος Νταλάρας και Γλυκερία το βράδυ του της Κυριακής, 7 Ιουλίου. Μια συναυλία που διοργανώνει η Παμακεδονική Ένωση Αμερικής. Θα μας δώσει λεπτομέρειες ο Πρόεδρος, ο οποίος βρίσκεται μαζί μας, ο κύριος Μητουρής. Κύριε Πρόεδρε, πώς επιλέξατε αυτά τα δύο ονόματα που είναι από τους πλέον πρεσβευτές της Ελλάδας και στο εξωτερικό, έτσι? Επειδή πιστεύουμε ότι στην περιοχή σας υπάρχουν πολλοί μικρασιάτες και ο Νταλάρας και η Γλυκερία αυτή τη φορά θα τραγουδήσουν τραγούδια της Μικράς Ασίας του Καρδάρα. Μάλιστα, ναι. Γι' αυτό ακριβώς πιστεύουμε ότι αυτή η συναυλία θα δώσει σε όλο τον κόσμο μια όθηση για να θυμηθούν τα παλιά, αυτοί οι οποίοι ήρθαν από τη Μικρά Ασία και όλοι οι άλλοι, τέλος πάντων και εμάς. Θα ήθελα να κάνω όμως μια διόρθωση. Βεβαίως, εγώ παρακαλώ. Και ο κύριος Παπαδόπουλος είμαστε πρώην ύπατοι πρόεδροι και αυτή τη στιγμή είμαστε συντονιστές του συνεδρίου της Παμακεδονικής. Βεβαίως. Και οι δύο. Μάλιστα. Το συνέδριο αυτό έρχεται εδώ και πάνω στα πλαίσια του συνεδρίου γίνεται και αυτή η συναυλία με τη συνεργασία του Φεστιβάλ Ολύμπου. Ευχαριστούμε το Φεστιβάλ Ολύμπου που πραγματικά μας συμβάλλει σε αυτό, διότι εμείς δεν έχουμε τα μέσα για να προωθήσουμε τη συναυλία αυτή και πιστεύουμε ότι ο κόσμος θα έρθει να μας τιμήσει τη βραδιά αυτή, διότι είναι για τον απόδημο ελληνισμό. Και ο απόδημος ελληνισμός όταν έρχεται στην Ελλάδα δίδει και στην Ελλάδα κάτι, διότι όταν έρθουμε εμείς δεν πάμε σε ένα εξωτερικό ή σε ένα εστιατόριο, θα πάμε στο χωριό, θα φτιάξουμε και ένα ντουβάρι, θα βάψουμε και το σπίτι. Αυτό είναι κάτι που προσφέρουμε στη μητέρα πατρίδα. Αυτός και είναι ο σκοπός μας. Όλο αυτό βεβαίως γιατί την Δευτέρα πια έχουμε την έναρξη του 67ου συνεδρίου της Παμακεδονικής Ένωσης, το οποίο είναι και το 11ο παράλληλα παγκόσμιο συνέδριο. Για το λόγο αυτό έχουμε και τον επικεφαλής της Οργανωτικής Επιτροπής, της Συντονιστικής Επιτροπής, τον κύριο Γιώργο Παπαδόπουλο μαζί μας στο στούντιο. Ευχαριστώ που μας δίνετε αυτή την ευκαιρία να προωθήσουμε το συνέδριό μας, που αρχίζει τη Δευτέρα με την έναρξή του στο Αλεξάνδριο, στο σπίτι μας. Εμείς το θεωρούμε σπίτι μας αυτό το ίδρυμα που είναι και δικό μας ίδρυμα, το φτιάξαμε εμείς, σπίτι μας. Αλλά το φτιάξαμε για όλους τους πιερείς και για όλο τον ελληνισμό. Το συνέδριο θα αρχίσει φυσικά στις 8.30, η έναρξη θα την κάνει ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος, και είναι και για μας μια μεγάλη τιμή που θα έρθει στο συνέδριό μας να τιμήσει το έργο της Παμακεδονικής που τόσα χρόνια αγωνιζόμαστε για το μακεδονικό και για το όνομα της Μακεδονίας να μην περιλαμβάνει με κανέναν όρο Μακεδονία. Φυσικά εκείνο το βράδυ ο Πρωθυπουργός φυσικά θα μιλήσει στον κόσμο και σε εμάς, στους ομογενείς. Θα είναι και ο Υπουργός Βορείου Ελλάδος και ο κύριο Καράγλου και πολλοί άλλοι, όλοι οι βουλευτές, όλοι οι νομάρχες και όλη η πολιτική της περιοχής είναι καλεσμένοι στο συνέδριο αυτό. Και φυσικά θα θέλαμε να έρθουν όχι μόνο αυτοί, αλλά και ο απλός λαός να έρθει, να δει τα έργα μας, να δει
ότι σας αγαπούμε και, για να μας αγαπήσετε και ο λαός της Πιερίας και της Ελλάδος. Φυσικά έχουμε και πολύ καλλιτεχνικό πρόγραμμα εκείνο το βράδυ. Η ορχήστρα του Διόν, τα παιδιά θα είναι εκεί πέρα κάπου 40 άτομα, η φιλαρμονική και η φιλαρμονική του χώρου, πλάς η χοροδία του Διόν θα είναι εκεί πέρα, έτσι δεν είναι, Πρόεδρε? Η ορχήστρα θα είναι. Μετά έχουμε ένα πολύ μεγάλο συγκρότημα και είναι για μένα τιμή, γιατί είναι τοπική μου, είναι από το Βόιο, η Βοιακή Αστεία Θεσσαλονίκης. Θα φέρει ένα πολύ μεγάλο συγκρότημα χορευτικό με μουσική που θα μας τιμήσει και θα χορέψει τους παραδοσιακούς χορούς. Πλάς τα παιδιά μας από την Αμερική. 2 συγκροτήματα. Ένα από τη Βοστόνη, οι και θυγατέρες του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που ήταν και πέρυσι εδώ, και Μέγας Αλέξανδρος Φιλαδελφίας. Τα παιδιά που κρατούν τα ήθη και μαθαίνουν τους ελληνικούς μας χορούς, προωθούν τον ελληνικό πολιτισμό όπου και να βρεθούν εκεί, σε πανεπιστήμια, και προσπαθούν να κρατήσουν τα ήθη και τα έθιμά μας. Φυσικά αυτά τα παιδιά θα παρουσιαστούν και στο Μέγα Αντάμωμα που θα γίνει στη Σιταριά τις 14 και 15 του μηνός Ιουλίου. Μετά το συνέδριο θα ακολουθήσει και συνέδριο παγκόσμιο στη Σιταριά. Το Αντάμωμα που είπατε. Το Αντάμωμα. Φυσικά το συνέδριο θα εξακολουθήσει με εργασίες συνεδρίου, με πολιτιστικά, με πολιτικά φυσικά. Αξίζει να αναφέρουμε ότι η έναρξη του συνεδρίου θα είναι τη Δευτέρα 8 Ιουλίου. Ναι. Θα διαρκέσει μέχρι και την Πέμπτη. Με το μέγα δείπνο που λέμε εμείς, το Grand Banquet. Εκεί είναι καλεσμένοι πολλοί επίσημοι που θα έρθουν να συμφάγουν μαζί μας. Και όποιος άλλος θέλει να έρθει, είναι καλεσμένοι να έρθουν. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ένα μεγάλο καλοκαίρι για την Πιερία, πολιτιστικά και ιστορικά, για να αναδείξουμε τον τόπο μας, να αναδείξουμε και ευρύτερα τη Μακεδονία. Αυτός είναι άλλος ο σκοπός και της Μακεδονικής Ένωσης, γιατί η Μακεδονία είμαστε από Καστοριά και τη Δυτική Μακεδονία μέχρι και την Ανατολική Μακεδονία. Και την ελληνικότητα, την Ελλάδα να δείξουμε προς τα έξω. Οπότε έχουμε και τη συμμετοχή της Νορβηγίας φέτος, καθώς είναι και τιμόμενη χώρα στο Φεστιβάλ Ολύμπου. Μεγάλη συναυλία την Κυριακή, Γιώργος Νταλάρας και Γλυκερία, στο Αρχαίο Θέατρο του Δίου. Και από Δευτέρα το 67ο συνέδριο της Μακεδονικής Ένωσης Αμερικής. Κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν στο δελτίο μας. Καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις. Εμείς βρισκόμαστε εδώ για να επικοινωνήσουμε στον κόσμο τις δράσεις σας, από πριν, αυθημερών και στο μετά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, είχαμε στο στούντιο μαζί μας τον πρόεδρο του Οργανισμού Φεστιβάλ Ολύμπου, τον κύριο Γρηγόρη Παπαχρήστο, τον πρόεδρο και μάλλον και τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής του 67ου Πανελλήνιου Συνεδρίου της Παμακεδονικής Ένωσης Αμερικής που είναι και παράλληλα το 11ο Παγκόσμιο Συνέδριο, τον κύριο Παναγιώτη Μητούλη και τον κύριο Γιώργο Παπαδόπουλο.